πέρα από την τεράστια ζημιά στην οικονομία και στα δημοσιονομικά της χώρας, θεωρώ ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ έχει κάνει μεγαλύτερη ακόμα ζημιά σε θεσμικούς τομείς, όπως είναι η δικαιοσύνη, όπως είναι η δημόσια ασφάλεια, όπως είναι η υγεία, όπως είναι η παιδεία, όπως είναι τα εθνικά θέματα. Κυρίες και κύριοι, ένα ακόμα Today σήμερα. Μαζί μας η Νίκη Κεραμέως. Καλώς ήρθες, Νίκη. Τομεάρχης παιδείας και θρησκευμάτων, έρευνας και θρησκευμάτων στη Νέα Δημοκρατία και, πρέπει να το λέμε πια, υποψήφιος στα βόρεια προάστια της Β' εκλογικής περιφέρειας της Αθήνας. Νίκη, καλώς ήρθες και πάλι. Μητέρα 2 φορές, την ίδια εκλογική περίοδο, πώς τα κατάφερες, δεν ξέρω. Πρόσφατα το νέο παιδάκι, το νέο αγοράκι σου. Με σπουδές στη Σορβόνη και στο Χάρβαρτ, με ένα μεγάλο δικηγορικό γραφείο στην Αθήνα και βουλευτής και τομεάρχης και υποψήφια. Πώς τα καταφέρνεις όλα αυτά? Μητέρα πάνω απ' όλα όμως. Μητέρα πάνω απ' όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή να είμαι σήμερα εδώ. Κοίταξε να δεις πώς τα καταφέρνω. Νομίζω ότι οι δυσκολίες που συναντώ είναι οι δυσκολίες που συναντά κάθε σκληρά εργαζόμενη μητέρα. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Η αλήθεια είναι ότι ο χώρος αυτός είναι πάρα πολύ απαιτητικός. Δεν σου κρύβω ότι πολλές φορές φεύγω από το σπίτι μου 7 η ώρα το πρωί για να πάω σε κάποια τηλεοπτική εκπομπή στην οποία με έχουν καλέσει και μπορεί να γυρίσω στο σπίτι μου και 12 και 1 τη νύχτα. Και τα παιδάκια? Προσπαθώ, ενδιάμεσα προσπαθώ να τα βλέπω όσο περισσότερο μπορώ, αλλά πρέπει να σου πω ότι πιστεύω πραγματικά ότι δεν είναι τόσο θέμα ποσότητας χρόνου, αλλά ποιότητας χρόνου. Τι ποιότητα περνάς μαζί τους. Και δεν σου κρύβω ότι όποτε είμαι σπίτι, προσπαθώ να κλείνω κινητά, να απομονώνομαι, να είμαι με τα παιδιά μου 100% μαζί τους. Θα ήθελα να μου πεις κάτι που με ξένησε. Στη Βουλή δεν μπορεί να συζητάμε για το μέλλον του τόπου, για τα πανεπιστήμια και το 1/3 μόνο να στηρίζει τα ιδιωτικά ή τα μη κρατικά πανεπιστήμια και τα 2/3 της Βουλής να τα ψηφίζουν και να καταδικάζουν την πρόοδο. Πώς το εισπράττει ένας βουλευτής αυτό? Ήταν μια πάρα πολύ λυπηρή ημέρα. Η μέρα εκείνη κατά την οποία βγήκε ότι μόλις 93 βουλευτές στήριξαν την πρόταση της Νέας Δημοκρατίας για το αυτονόητο, δηλαδή τη δυνατότητα ίδρυσης μη κρατικών και ιδιωτικών πανεπιστημίων. Είναι μια διάταξη που υπάρχει εδώ και 44 χρόνια. Επί Χούντας έγινε. Ακριβώς. Το 68 νομίζω. 44 χρόνια υπάρχει. Και πρέπει να σου πω ότι από όλες τις διατάξεις που έχουμε συζητήσει αυτές τις τελευταίες ημέρες στη Βουλή για τη συνταγματική αναθεώρηση, η συγκεκριμένη, το άρθρο 16, είναι ίσως η μόνη η οποία θα είχε έναν άμεσο οικονομικό αντίκτυπο για τη χώρα. Γιατί το λέω αυτό? Το λέω γιατί εκθέσεις και μελέτες της Εθνικής Τράπεζας έχουν δείξει ότι αν η χώρα επιτέλους έδινε τη δυνατότητα ίδρυσης μη κρατικών και ιδιωτικών πανεπιστημίων, αυτό θα μπορούσε να επιφέρει αύξηση στο ΑΕΠ της χώρας κατά 1,5 με 2%. Είναι τεράστιο το μέγεθος. Με είχαν καλέσει στη Λευκοσία και εντυπωσιάστηκα από το εύρος της ανάπτυξης της ιδιωτικής εκπαίδευσης στα φοβερά πανεπιστήμια με Έλληνες καθηγητές. Μου έκανε εντύπωση ότι υπάρχει τέος Πρίτανης της Θεσσαλονίκης, του Αριστοτελείου, πολέμιος της ιδιωτικής παιδείας και των ιδιωτικών πανεπιστημίων που διδάσκει στην Κύπρο. Ταξιδεύει εδώ, βγάζει το καπέλο του κρατιστή και πάει στην Κύπρο και διδάσκει σε ιδιωτικό πανεπιστήμιο και καλά κάνει ο άνθρωπος. Λοιπόν, μου έκανε εντύπωση το πόσο ανθίζει το πανεπιστήμιο, το μη κρατικό στην Κύπρο. Κοίταξε να δεις δύο στοιχεία. Το πρώτο είναι ότι 60% των Ελλήνων πανεπιστημιακών εργάζεται στο εξωτερικό. 60%. Εάν υπήρχε δυνατότητα ίδρυσης μη κρατικών και ιδιωτικών πανεπιστημίων στη χώρα μας, μεγάλο μέρος αυτών θα ερχόταν πίσω στην Ελλάδα. Όπως επίσης και μεγάλο μέρος των φοιτητών. Έχουμε σήμερα στο εξωτερικό πάνω από 37.000 Έλληνες φοιτητές. Οι Ισπανοί, οι οποίοι έχουν υπερτετραπλάσιο πληθυσμό, έχουν λιγότερους φοιτητές στο εξωτερικό από ό,τι έχουμε εμείς. Άρα εμείς τι λέμε? Εμείς λέμε ότι πρέπει να ιδρυθούν μη κρατικά και ιδιωτικά πανεπιστήμια για 2 βασικούς λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι θα εισαχθεί ένας υγιής συναγωνισμός και με τα δημόσια. Δηλαδή, θα πασχίσουν και τα δημόσια για να γίνουν καλύτερα, επειδή ακριβώς θα υπάρχει αυτός ο συναγωνισμός, αυτή η άμυλα με τα ιδιωτικά. Και ο δεύτερος λόγος, θα βοηθήσει να καταστεί η χώρα μας περιφερειακό κέντρο εκπαίδευσης. Ένα κέντρο εκπαίδευσης το οποίο θα προσελκύει φοιτητές από όλο τον κόσμο, αντί να διώχνει τους ίδιους μας, τα ίδια μας τα παιδιά στο εξωτερικό. Επειδή και ο γιος μου σπούδαζε στο εξωτερικό, διάφοροι συνάδελφοί του, Αμερικανοί, Ευρωπαίοι,
έρχονται στην Ελλάδα για να κάνουν ειδικές σπουδές στην αγιογραφία, στη φιλοσοφία, στην ιατρική στάζ, ειδικά προγράμματα. Και σκεφτόμουν ότι δεν θα μπορούσε η Ελλάδα να κάνει ειδικά αγγλόφωνα πανεπιστήμια για τη φιλοσοφία, για την αρχαιολογία, για την ιστορία, για την ιατρική. Και όλο αυτό, πέρα από ότι είναι μια μεγάλη μπίζνα για τον τόπο, φοιτητές, γονείς, καθηγητές, ιστορίες, είναι και μια διέξοδος πολιτισμού. Θα σου διηγηθώ μια έτσι πολύ σύντομη ιστορία. Πριν από, είναι ίσως 2 χρόνια τώρα, 1,5 ίσως χρόνος, που το Πανεπιστήμιο Αθηνών, ομόφωνα, αποφάσισε τη δημιουργία ενός αγγλόφωνου προγράμματος, το οποίο θα δίδασκε ελληνική ιστορία, ελληνικό πολιτισμό, ελληνική φιλοσοφία. Γιατί αγγλόφωνο? Διότι είχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από ξένους φοιτητές και δι' Κινέζους, οι οποίοι ήθελαν να έρθουν στη χώρα μας, εδώ, στην κοιτίδα της δημοκρατίας, στην κοιτίδα του πολιτισμού, για να διδαχθούν εδώ με υψηλά δίδακτρα κιόλας, 8.000 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος, το χρόνο. Πήγε λοιπόν αυτό το αίτημα προς έγκριση στον Υπουργό. Και ενώ θα περίμενε κανείς ότι ένας υπουργός θα είχε, λογικά σκεπτόμενος υπουργός, θα είχε 2 αντιδράσεις. Η πρώτη θα ήταν να πει έβγε, το εγκρίνω, προχωράτε. Και η δεύτερη θα ήταν να πει να παροτρύνει και άλλα ιδρύματα να ακολουθήσουν αυτό το παράδειγμα. Ο υπουργός το απέρριψε. Μα εδώ έχουμε 5 υπουργούς τουλάχιστον της κυβέρνησης που έχουν διδάξει έξω και καμιά 40 βουλευτές που έχουν βγάλει ιδιωτικά πανεπιστήμια του εξωτερικού και αρκετούς που στέλνουν τα παιδιά τους έξω σε ιδιωτικά πανεπιστήμια. Να μην πούμε ότι τα στέλνουν και σε κολέγια ιδιωτικά στη. Λοιπόν, εγώ είχα τη χαρά να έχω ένα debate με τον Υπουργό Γαβρόγλου πριν από ένα διάστημα για το άρθρο 16. Και εκεί τον ρώτησε ευθέως. Αυτό είναι δημόσια συζήτηση. Του είπα με όλο το σεβασμό, κύριε Υπουργέ, εσείς έχετε χτίσει την καριέρα σας σε ιδιωτικά πανεπιστήμια του εξωτερικού. Γιατί λοιπόν έρχεστε εδώ και λέτε όχι στην Ελλάδα? Άλλο η Αμερική, μου λέει, άλλο η Ελλάδα. Δηλαδή να επιτρέπονται στην Αμερική, αλλά η Ελλάδα να μην έχει τη δυνατότητα ίδρυσης. Και τονίζω τη λέξη δυνατότητα γιατί. Γιατί εμείς στη Νέα Δημοκρατία δεν λέμε να γεμίσει η χώρα μη κρατικά και ιδιωτικά πανεπιστήμια. Εμείς τι λέμε? Να υπάρχει η επιλογή, να υπάρχει η δυνατότητα ίδρυσης. Γιατί είναι απόλυτος παραλογισμός το να έχεις, για παράδειγμα, ιδιωτικούς παιδικούς σταθμούς, ιδιωτικά νηπιαγωγεία, ιδιωτικά δημοτικά, ιδιωτικά γυμνάσια, ιδιωτικά λύκεια και να μην έχεις ιδιωτικά πανεπιστήμια. Θα ήθελα λίγο να μου εξηγήσεις ποια είναι η διαφορά του ιδιωτικού ή με το μη κρατικό που λέτε στη Νέα Δημοκρατία. Ναι. Λοιπόν, το μη κρατικό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν είναι κρατική οντότητα, αλλά δεν αποφέρει και κέρδη στους ιδιοκτήτες. Άρα τα όποια κέρδη επενδύονται για το καλό του πανεπιστημίου, επανεπενδύονται για τους σκοπούς εκπαιδευτικούς. Το ιδιωτικό τι σημαίνει? Ότι μπορεί και να διανέμει κέρδη στους ιδιοκτήτες. Η Νέα Δημοκρατία είναι υπέρ και των μη κρατικών και των ιδιωτικών. Και αυτό γιατί δεν μπορούμε να ποινικοποιούμε την έννοια του κέρδους. Είναι λάθος. Παρ' όλα αυτά, σε μια ίστατη προσπάθεια να πείσουμε την κυβέρνηση, ενδεχομένως να κάνει το μεγάλο βήμα και να δεχτεί την αναθεώρηση του άρθρου 16, δεχτήκαμε να συζητήσουμε μόνο για μη κρατικά, προκειμένου ακριβώς να πείσουμε την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Δυστυχώς ούτε αυτό δεν δέχτηκαν. Ούτε καν τη συζήτηση μη κρατικών, ενώ πρέπει να σου πω ότι σε πηγαδάκια στα οποία βρέθηκα στη Βουλή και με βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, είναι κάτι το οποίο συζητούν όλο ένα και περισσότεροι και μέσα στην κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα, 1-2 έχουν βγει και δημοσίως και το έχουν πει. Μάλιστα. Και αν αύριο, Νίκη μου, εσύ κληθείς μαζί με άλλους συναδέλφους να αναλάβεις ευθύνες στον χώρο της παιδείας, το οποίο δραστηριοποιείσαι ήδη κοινοβουλευτικά, τα πρώτα μέτρα που θα εισηγηθείς, ας πούμε, ποια θα είναι? Κοίταξε να δεις. Δεν ξέρω εγώ που θα είμαι, αυτό ο πρόεδρος θα το αποφασίσει. Αλλά μπορώ να σου πω ποιο είναι το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας για τα θέματα παιδείας. Καταρχήν, ο στόχος της Νέας Δημοκρατίας είναι να ξεκινήσει από κάτω προς τα πάνω. Από τα θεμέλια και όχι από τα κεραμίδια. Και το λέω αυτό γιατί συχνά στην πολιτική οι υπουργοί παιδείας που αναλαμβάνουν έχουν μία τάση να ξεκινήσουν τις πανελλαδικές εξετάσεις. Εμείς λέμε όχι. Πρέπει πρώτα να χτίσεις γερά θεμέλια και μετά να κάνεις μεταρρυθμίσεις πιο πάνω στο οικοδόμημα. Ξεκινάμε λοιπόν από τα θεμέλια. Τι θα πει θεμέλια? Θα πει τα χρόνια 0 έως 6. Γιατί τα χρόνια 0 έως 6? Γιατί είναι μακράν τα πιο κρίσιμα στην εξέλιξη του ανθρώπινου εγκεφάλου. Αν δει κανείς μελέτες, θα δει ότι οι αλλαγές που συντελούνται τα χρόνια αυτά είναι πολλαπλάσιες των αλλαγών που συντελούνται τα χρόνια 6 έως 18. Εμείς λοιπόν τι λέμε?
δεν πρέπει να μείνει κανένα παιδί εκτός παιδικού σταθμού. Πρέπει να γίνει πράξη η υποχρεωτική προσχολική εκπαίδευση από τα 4. Πρέπει στο σχολείο να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στην καλλιέργεια των λεγόμενων ήπιων δεξιοτήτων, δηλαδή κριτική σκέψη, συνεργατικότητα, ομαδική δουλειά και ψηφιακές δεξιότητες, ήπιες και ψηφιακές δεξιότητες. Γιατί επίτρεψτε μου να δίνω ιδιαίτερη έμφαση στο εξής. Θεωρώ ότι η πραγματική πρόκληση δεν θα είναι για τα νέα παιδιά η γνώση αυτή καθεαυτή. Υπάρχει τόση πολλή πληροφορία πλέον γύρω μας και μέσω του διαδικτύου, που η πραγματική πρόκληση για τα νέα παιδιά θα είναι πώς θα διαχωρίσουν το χρήσιμο από το άχρηστο, την ήρα από το στάρι. Για να το κάνουν αυτό, πρέπει να είναι εξοπλισμένοι με ειδικές δεξιότητες και αυτές οφείλει το σχολείο να τους παρέχει. Όπως επίσης το σχολείο οφείλει, πέρα από το να σου μάθει γράμματα με την κλασική έννοια του όρου, μαθηματικά, ιστορία, αρχαία, νέα, έκθεση, ιστορία και το καθεξής, οφείλει να βγάλει και στην κοινωνία ενεργούς πολίτες. Πολίτες οι οποίοι είναι πλήρεις προσωπικότητες. Τι θα πει αυτό? Πέρα λοιπόν από το σχολείο πρέπει να σου μάθει γράμματα, πρέπει επίσης να σου μάθει ότι δεν μπαρκάρει στη ράμπα των αναπήρων. Πρέπει επίσης να σου μάθει τι θα πει περιβαλλοντική συνείδηση. Πρέπει να σου μάθει τη σημασία του εθελοντισμού. Πρέπει να βγάλει δηλαδή στην κοινωνία ενεργούς πολίτες. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, εμείς, πέρα από τα κλασικά μαθήματα, έχουμε μιλήσει για έναν εμπλουτισμό των διδασκόμενων αντικειμένων και με άλλα τα οποία ακριβώς στοχεύουν σε μια πιο σφαιρική, πληρέστερη διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Νίκη μου, μια συζήτηση μαζί σου είναι πάντα ευχάριστη και χρήσιμη, πιστεύω και για τους τηλεθεατές. Χαρήκαμε που ήσουν μαζί μας. Σου ευχόμαστε καλή επιτυχία στις εκλογές στο βόρειο τμήμα της Β' Αθηνών. Κυρίες και κύριοι, ένα ακόμα Today έφτασε στο τέλος. Να περνάτε καλά. Γεια σας.